Να το λοιπόν το κόσμημά μας. Επιτέλους το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Αυτό το στρουμπουλό κουταβάκι κέρδισε την αγάπη μας, παρόλο που οι απεσιόδοξοι φίλοι και συγγενείς επέμεναν να μην αναλάβουμε την υποχρέωσή του. Εμείς όμως, μιας και γνωρίζουμε ότι ο σκύλος είναι ο μοναδικός πιστός και ειλικρινής φίλος που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος στη ζωή του, δεν ακούσαμε κανέναν και είμαστε πια σε απόγνωση. Για το Θεό είναι αξιολάτρευτο και έχουμε ξετρελαθεί μαζί του. Το έχουμε κοντά μας εδώ και λίγες μέρες, αλλά ήδη νομίζουμε ότι δεν μπορούμε να το αποχωριστούμε. Αλλά έχουμε αγχωθεί τρομερά. Κάνει πιπί του παντού και πρέπει να καθαρίζουμε συνέχεια. Αν δεν το προσέχουμε, μασάει ό,τι βρει, συμπεριλαμβανομένων και των επίπλων. Και όταν παίζει μαζί μας, δαγκώνει με τον ίδιο ενθουσιασμό που το κάνει και με τα σκυλιά, μόνο που εμείς δεν έχουμε γούνα όπως αυτά. Και έπειτα τη νύχτα έχουμε ουρλιαχτά και κλάματα και ο μόνος τρόπος για να κοιμηθούμε είναι να το πάρουμε μαζί μας στο κρεβάτι. Φυσικά ξέρουμε ότι αυτή η περίοδος θα περάσει. Ο κόσμος είναι γεμάτος με πολύ καλά εκπαιδευμένα σκυλιά, υπάκουα και ξέρετα, και είμαστε υπομονετικοί. Αλλά πόσο καιρό θα πάρει κάτι τέτοιο? Επειδή εμείς το αγαπάμε πραγματικά, είναι αξιολάτρευτο και πολύ τρυφερό. Αλλά όμως εάν συνεχίσει έτσι, θα μας στείλει στο τρελοκομείο. Η εκπαίδευση του κουταβιού. Κανείς δεν πιστεύει ότι μπορεί να αναλάβει ένα σκυλί. Κατά βάθος όλοι γνωρίζουν ότι το κουτάβι λερώνει, μασάει και γενικά κάνει τα κλασικά πράγματα ενός κουταβιού. Δυστυχώς όμως, οι περισσότεροι νομίζουν ότι αυτό περνάει μέσα σε 2-3 μέρες και ότι θα περάσει από μόνο του, σαν από θαύμα. Η πραγματικότητα όμως είναι πολύ διαφορετική. Όπως και με ένα παιδάκι, έτσι και με το κουτάβι πρέπει να του μάθουμε να συμπεριφέρεται με το σωστό τρόπο. Ιδάλλως, θα συνεχίσει να κάνει ζημιές για μια ζωή. Πρέπει να θυμόμαστε ότι το σκυλί είναι σκυλί και σκέφτεται με τη δική του σκυλίσια λογική. Για παράδειγμα, το σκυλί είναι ένα καθαρό ζώο και δεν θα λέρωνε ποτέ τη φωλιά του. Αλλά φωλιά γι' αυτό είναι εκεί που τρώει και κοιμάται, όχι και το υπόλοιπο σπίτι. Το υπόλοιπο σπίτι είναι περιοχή της αγέλης, δηλαδή, και ειδικά για τα αρσενικά, η περιοχή εκείνη η οποία σημαδεύεται με ούρα, δείχνοντας έτσι στους εισβολείς ότι δεν πρέπει να την παραβιάσουν. Μήνυμα που τονίζεται από το σκάψιμο, που αυτό το σύμπα εκτελεί πολύ χαρακτηριστικά. Το να σημαδεύει με τα ούρα του χαλιά και καναπέδες λοιπόν είναι κάτι πολύ λογικό για ένα σκυλί. Αν θέλουμε το κουτάβι να συμμορφωθεί με τους δικούς μας κοινωνικούς κανόνες και όχι με τους δικούς του, πρέπει πρώτα να του εξηγήσουμε ποιοι είναι αυτοί. Το να μάθουμε σε ένα σκυλί ότι πρέπει να κάνει την ανάγκη του έξω δεν είναι δύσκολο όπως μπορεί να μας φαίνεται. Φτάνει να είμαστε λίγο μεθοδικοί, προσπαθώντας να καταλάβουμε πότε το κουτάβι θέλει να λερώσει. Μυρίζει το έδαφος? Ψάχνει να βρει ένα μέρος απομονωμένο? Γυρίζει γύρω από τον εαυτό του? Με το που θα καταλάβουμε κάτι τέτοιο, πρέπει να είμαστε πανέτοιμοι και να βγάλουμε αμέσως το σκυλί μας έξω. Το κουτάβι που κάνει την ανάγκη του έξω από το σπίτι πρέπει να δεχτεί χάδια και επένους. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι πρέπει να δείχνουμε πολύ χαρούμενοι από την πρώτη κιόλας στιγμή όταν το κουτάβι κάνει κάτι που μας ευχαριστεί. Δεν μπορούμε να εκπαιδεύσουμε ένα σκυλί αν δεν είμαστε καλοί ηθοποιοί. Καμιά φορά μπορεί να μας περάσουν και για τρελούς, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Πρέπει να μάθουμε να είμαστε πολύ εκφραστικοί με το σώμα και τον τόνο της φωνής μας, γιατί το σκυλί δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Αντίθετα, είναι πολύ καλό στο να καταλαβαίνει τη γλώσσα του σώματος, τόσο πολύ μάλιστα που μπορεί ακόμα και να μαντεύει τι ζητάμε από αυτό. Ακόμα και για ένα ενήλικο ζώο που αναγνωρίζει πολλές ανθρώπινες λέξεις, οι κινήσεις μας γίνονται πιο κατανοητές από τη φωνή μας. Προσπαθήστε να πλησιάσετε το σκυλί σας συνοφριωμένοι και με απειλητικές διαθέσεις, ενώ ταυτόχρονα του μιλάτε γλυκά. Θα δείτε ότι θα ανησυχήσει και θα κατεβάσει τα αυτιά του. Εάν όμως του χαμογελάσετε και πάτε προς το μέρος του χαρούμενα, ακόμα και αν το μαλώνετε, αυτό θα χαρεί και θα αρχίσει να παίζει.
Για ένα κουταβάκι μερικών μηνών, η μιμητική και ο τόνος της φωνής είναι ακόμα πιο σημαντικά, γιατί γι' αυτό οι λέξεις είναι ακόμα απλή ήχοι χωρίς καμία σημασία. Μόνο σταδιακά θα τις συνδυάσει με τις εντολές μας και την ψυχική μας κατάσταση, και αυτό μόνο αν δεν το μπερδέψουμε πολύ. Το κουτάβι συνδυάζει μία κίνηση με έναν ήχο και μόνο με αυτόν, χωρίς αυτό όμως να σημαίνει ότι έμαθε με τη μία και όλα τα συνώνυμα και τα αντίθετα. Αν λοιπόν όποτε το επιβραβεύουμε του λέμε πάντα μπράβο, δεν μπορούμε να περιμένουμε να καταλαβαίνει και όλους αυτούς τους ήχους. Κοίτα τι σου έχω, μικρό και καλό μου σκυλάκι, κοίτα, όμορφο σκυλάκι μου. Αν για να το κάνουμε να καθίσει του λέμε πάντα κάθισε. Κάθισε. Μπράβο. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να κάνει το ίδιο λέγοντάς του κάτι άλλο. Ξάπλωσε. Για μας μπορεί αυτό να σημαίνει το ίδιο, γι' αυτό όμως όχι. Να λοιπόν ένας βασικός κανόνας. Πρέπει να χρησιμοποιούμε πάντα τις ίδιες εντολές και τις ίδιες λέξεις για να το επενέσουμε ή να το μαλώσουμε. Μα τώρα ας επιστρέψουμε στα μαθήματα καθαριότητας, τα οποία θα έχουν άμεσα αποτελέσματα αν μάθουμε να αναγνωρίζουμε τα αρχικά σημάδια και βγάζουμε το κουτάβι έξω κάθε φορά και συστηματικά. Κάθε φορά δηλαδή που ξυπνάει, μετά από κάθε γεύμα ή αφού έχει πιει νερό. Αν το επενούμε κάθε φορά που τα κάνει εκεί που πρέπει, δεν θα χρειαστεί να το τιμωρήσουμε αν καμιά φορά του ξεφύγουν μέσα στο σπίτι, πράγμα που θα συμβεί σίγουρα. Φτάνει να καθαρίσουμε χωρίς να μας δει το σκυλί, χρησιμοποιώντας κάτι που να εξουδετερώσει τη μυρωδιά, γιατί το κουτάβι λερώνει πάντα το ίδιο μέρος το οποίο άφησε τη μυρωδιά του. Γιατί όμως το σκυλί δεν πρέπει να μας δει να καθαρίζουμε? Επειδή τα κουτάβια, όπως και τα μωρά των ανθρώπων, έχουν μεγάλη ανάγκη προσοχής και θα έκαναν οτιδήποτε για να μας αναγκάσουν να ασχοληθούμε μαζί τους. Οπότε, αν καταλάβουν ότι όταν κάνουν πιπί μέσα στο σπίτι τραβάνε την προσοχή του αφεντικού τους, θα το εκμεταλλευτούν. Οι φωνές και οι τιμωρίες είναι επίφοβες για τον ίδιο λόγο. Το σκυλί επαναλαμβάνει πάντα τις πράξεις που του εγγυώνται την αντίδραση του αφεντικού τους, ακόμη και αν πρόκειται για μία όχι και τόσο ευχάριστη προσοχή. Ας μην το κάνουμε λοιπόν να φανεί σαν ένα σπουδαίο γεγονός. Απλώς τα καθαρίζουμε χωρίς να δώσουμε κάποιο ιδιαίτερο βάρος. Το σκυλί πρέπει να έχει την προσοχή μας μόνο όταν κάνει το σωστό, να λερώνει δηλαδή έξω. Αν τα κάνουμε όλα σωστά, θα χρειαστούν μόνο λίγες μέρες για να του δώσουμε να καταλάβει αυτό που θέλουμε από εκείνο. Πανεύκολο δεν είναι? Με τα λόγια μοιάζει παιχνιδάκι, αλλά η πραγματικότητα είναι πάντα διαφορετική. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι το κουτάβι πολλές φορές μόλις βγει από το σπίτι κλείνει τη βρύση. Δεν το κάνει, τελεία και παύλα. Και δεν το κάνει ακόμα και αν το κρατάμε έξω για ώρες. Θα αφαιθεί αμέσως μόνο όταν μπούμε πάλι μέσα στο σπίτι, κάνοντάς μας να πιστέψουμε ότι το κάνει από πείσμα. Όμως δεν είναι έτσι. Το σκυλί δεν σκέφτεται κατά αυτόν τον τρόπο. Αν συμπεριφέρεται κάπως, το κουτάβι έχει πάντα έναν ξεκάθαρο λόγο. Και σε αυτή την περίπτωση έχει δύο. Ο πρώτος λόγος, όπως έχουμε αναφέρει ήδη, είναι ότι τα ενήλικα σκυλιά σημαδεύουν την περιοχή τους. Είναι σαν να λέει, μακριά, εδώ κάνω κουμάντο εγώ και αυτό είναι το σπίτι μου. Ένα σκυλί που είναι κυρίαρχο, μόλις μυρίσει το σημάδι που άφησε ένας όμοιος του, θα θελήσει να το καλύψει αμέσως με το δικό του. Μήνυμα, δεν είναι αλήθεια ότι εσύ κάνεις κουμάντο, εγώ είμαι πιο σημαντικός από εσένα. Τα καημένα τα κουταβάκια όμως δεν θέλουν να κυριαρχήσουν κανέναν. Είναι η τελευταία ρόδα της αμάξης στην ιεραρχία και το ξέρουν. Δεν θα τολμούσαν ποτέ να το παίξουν έξυπνα καλύπτοντας το σημάδι που άφησε ένας ενήλικας. Και αν τα πάμε σε ένα μέρος που πηγαίνουν πολλά σκυλιά, είναι πολύ πιθανό να μην βρουν ένα μέρος χωρίς τη μυρωδιά κάποιου άλλου. Οπότε, από σεβασμό, θα κρατηθούν μέχρι να γυρίσουμε στο σπίτι. Δεύτερος λόγος. Το ένστικτο του κουταβιού του λέει πως τα ούρα του είναι σαν ένα είδος πινακίδας από νέων για τα αρπακτικά που θα τα έκανε να καταλάβουν αμέσως ότι κάπου εκεί βρίσκεται ένα μικρό και ανυπεράσπιστο ζωάκι που μπορούν να φάνε με μια χαψιά. Τι μπορεί να κάνει λοιπόν το κουταβάκι μας σε μια άγνωστη περιοχή γεμάτη εχθρούς και μηνύματα του τύπου «μείνετε μακριά»? Μπορεί να κάνει οτιδήποτε άλλο παρά την ανάγκη του.
Θα τα κρατήσει με κίνδυνο να σκάσει μέχρι να φτάσει στη δική του περιοχή, όπου ξέρει πως δεν κινδυνεύει και ότι δεν πρόκειται να προσβάλλει κανέναν. Δεν φταίει αυτό αν η σίγουρη περιοχή συμπίπτει με το πολύτιμο περσικό χαλί μας. Για να αποφύγουμε αυτού του είδους τα προβλήματα, πρέπει να πηγαίνουμε το κουτάβι μας πάντα στο ίδιο μέρος, το οποίο να μην είναι πολυσύχναστο. Στις πιο δύσκολες περιπτώσεις μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το γεγονός ότι το κουτάβι λερώνει πάντα το σημείο που πήγε για την προηγούμενη φορά. Βρέχουμε έτσι με τα ούρα του ένα φύλλο εφημερίδας και το παίρνουμε μαζί μας κλεισμένο σε μια πλαστική σακούλα. Θα βάλουμε λοιπόν το φύλλο της εφημερίδας στο μέρος που ορίσαμε ως τουαλέτα. Θα είναι έτσι μια πρόκληση να τα κάνει εκεί. Εκτός από τους επένους, κάθε φορά που το σκυλί κάνει το σωστό, μπορούμε να δίνουμε και την εντολή πιπί, οπότε καταλαβαίνουμε ότι το σκυλί πρόκειται να τα κάνει. Με αυτόν τον τρόπο, πολλά σκυλιά μαθαίνουν να τα κάνουν κατ' εντολή. Μόλις ξεπεραστεί το πρόβλημα των φυσικών αναγκών, πολλοί ιδιοκτήτες νομίζουν ότι κάνανε μεγάλη πρόοδο, αλλά για το κουτάβι αυτό είναι μόνο η αρχή. Πρέπει να μάθει ακόμα πολλούς κανόνες της παράξενης αυτής αγέλης στην οποία πρέπει να ζήσει. Πρέπει δηλαδή κατά μία έννοια να εξανθρωπιστεί λιγάκι. Από την άλλη, ζώντας σε μια κοινωνία που συμπεριλαμβάνει τόσο ανθρώπους όσο και σκύλους, πρέπει να μάθει να συμπεριφέρεται σωστά και με τους ομοίους του. Ιδάλλως θα μπορούσε μεγαλώνοντας να γίνει καυγατζής και να μας κάνει τη ζωή αρκετά δύσκολη. Πώς μπορούμε να μάθουμε σαν ένα κουτάβι να μάθει να παίζει άνετα αυτόν τον διπλό ρόλο? Αν ο ιδιοκτήτης του είναι νεοφώτιστος, το πιο εύκολο θα ήταν να το πάει σε ένα ειδικό κύκλο μαθημάτων για κουτάβια, που συχνά καλείται με το αγγλικό του όνομα, Puppy's Course. Το σκυλί χαρακτηρίζεται σαν κουτάβι μέχρι 6 μηνών, αλλά η πιο καλή ηλικία για να αρχίσουμε είναι περίπου αυτή των 80 με 90 ημερών. Από τη μία, επειδή το κουτάβι θα πάρει καλές βάσεις από την αρχή, και από την άλλη, γιατί ακόμα και εμείς οι ίδιοι, κατά κάποιο τρόπο, θα πάρουμε μια αλφα εκπαίδευση. Εκεί θα μας μάθουνε τις βασικές αρχές της ψυχολογίας των σκύλων. Κατά αυτόν τον τρόπο θα αποφύγουμε τα κλασικά λάθη που είναι συνηθισμένα για έναν άπειρο ιδιοκτήτη σκύλου που σκέφτεται με ανθρώπινους όρους. Για παράδειγμα, έχουμε ένα κουτάβι που γαυγίζει στα άλλα σκυλιά. Το πιο συνηθισμένο λάθος είναι να το χαϊδέψουμε για να το ηρεμήσουμε. Φυσικά, με ένα παιδί το χάδι θα είχε το επιθυμητό αποτέλεσμα, αλλά το σκυλί δεν είναι παιδί και καταλαβαίνει κάτι εντελώς διαφορετικό. Αν το χαϊδέψουμε όταν γαυγίζει, αυτό θα καταλάβει ότι είμαστε ευχαριστημένοι και επιβραβεύουμε τη συμπεριφορά του, οπότε θα αισθανθεί υποχρεωμένο να την επαναλάβει. Χαϊδεύοντας το σκυλί τους για να το ηρεμήσουν, χωρίς να το θέλουν, πολλοί ιδιοκτήτες δημιούργησαν κυριολεκτικά ζώα που καυγαδίζουν με τους ομοίους τους. Να λοιπόν και ο δεύτερος βασικός κανόνας της εκπαίδευσης. Ποτέ να μην ενισχύουμε, να επιβραβεύουμε δηλαδή, με χάδια ή με τη φωνή μας, μία ανεπιθύμητη συμπεριφορά. Ένα άλλο πολύ διαδεδομένο και πολύ σοβαρό λάθος είναι αυτό του να τιμωρούμε το σκυλί όταν αυτό καθυστερεί να απαντήσει όταν το φωνάζουμε. Το κουτάβι δεν είναι σε θέση να συνδέσει την αντίδραση σε μία πράξη που έκανε νωρίτερα. Το σκυλίσιο μυαλό του δεν είναι ικανό να κάνει μια τόσο περίπλοκη διεργασία και θα συνδέσει την τιμωρία με αυτό που έκανε τη συγκεκριμένη στιγμή, δηλαδή ότι ήρθε σε μας. Και έπειτα, επειδή το σκυλί μαθαίνει από τα λάθη του, θα προσπαθήσει να μην κάνει ξανά το ίδιο λάθος. Και έτσι θα αποφύγει να έρθει σε μας την επόμενη φορά που θα το φωνάξουμε. Να λοιπόν πως δημιουργούνται οι εκατοντάδες των ανυπάκουων σκυλιών που καταλήγουν τελικά στο στίβο εκπαίδευσης. Αυτό όμως γίνεται όταν το πρόβλημα έχει ριζώσει και η λύση του είναι χρονοβόρα και δύσκολη.
Στην πραγματικότητα, να πετύχουμε μια τέλεια υπακοή σε αυτόν τον τομέα είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο. Φτάνει να αρέσει στο κουτάβι να παίζει και να μπορούμε να βασιστούμε σε έναν βοηθό. Ενώ αυτός κρατά το σκυλί, το αφεντικό πάει γρήγορα προς τα πίσω, δείχνοντάς του ταυτόχρονα το παιχνίδι που το κουτάβι αγαπά περισσότερο. Έτσι, το κουτάβι θα θέλει πολύ να πάει κοντά στο αφεντικό του, ο οποίος μόλις τον φτάσει θα πρέπει να αρχίσει να παίζει μαζί του αμέσως. Με αυτόν τον τρόπο το κουτάβι θα μάθει ότι το να έρθει κοντά μας είναι κάτι πολύ ευχάριστο. Και όταν μεγαλώσει θα μάθει να εκτελεί τέλεια την άσκηση σε κάθε περίπτωση. Είτε πρόκειται για αγώνες, είτε για μια οποιαδήποτε άλλη στιγμή. Και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει μια μεγάλη διαφορά σε σχέση με τη συμπεριφορά του κουταβιού που τιμωρήθηκε επειδή άργησε να αντιδράσει. Αλλά αυτοί οι κύκλοι μαθημάτων είναι όλοι οι ίδιοι? Και επιπλέον, είναι το ίδιο καλοί? Η απάντηση είναι όχι και στα δύο ερωτήματα. Προφανώς κάθε εκπαιδευτής έχει το δικό του στυλ και το δικό του τρόπο δουλειάς, οπότε υπάρχουν σχολές που ακολουθούν διαφορετικές μεθόδους. Ένα πράγμα όμως πρέπει να είναι κοινό σε όλες. Να βασίζεται η εκπαίδευση στην κοινωνικότητα και στο παιχνίδι. Αν πάτε σε μια σχολή όπου φέρονται στα κουτάβια σαν σε στρατιωτάκια, θα ήταν καλύτερα να φύγετε χωρίς δεύτερη σκέψη. Δεν είστε στο σωστό μέρος. Αν όμως έχετε πάει σε μια καλή σχολή, τα πρώτα μαθήματα θα έχουν να κάνουν με την κοινωνικότητα των σκύλων και το σωστό βάδισμα, που είναι η προσήλωση του κουταβιού στον οδηγό του. Προτού αρχίσει οποιαδήποτε εκπαίδευση, πρέπει να δημιουργηθεί μια καλή σχέση ανάμεσα στο σκυλί και το αφεντικό του. Το κουτάβι πρέπει να μάθει να τον βλέπει σαν φιγούρα οδηγό, σαν τον προσωπικό θεό του. Για τα σκυλιά που έχουν πιο ανεπτυγμένο το ένστικτο της ιεραρχίας, που είναι αυτά που βρίσκονται πιο κοντά στο λύκο, αυτή η φιγούρα θα γίνει ταυτόσιμη με αυτή του αρχηγού της αγέλης. Για τις ράτσες που έχουν λιγότερο ανεπτυγμένο αυτό το ένστικτο, θα αποτελούν μια προέκταση της μητρικής φιγούρας. Για τον εκπαιδευτή όμως δεν αλλάζει τίποτα, γιατί η προσοχή θα επιτευχθεί με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή παίζοντας. Όλα τα σκυλιά πρέπει να ξέρουν να παίζουν. Δυστυχώς όμως συμβαίνει συχνά οι ιδιοκτήτες τους να καταπιέζουν αυτό το ένστικτο για να αποτρέψουν τα σκυλιά να κάνουν κάποια ζημιά πάνω στην εφορία τους. Θανάσιμο λάθος. Ένα σκυλί που δεν παίζει είναι ένα σκυλί χωρίς ζωή, απαθές, με δυσκολία στη μάθηση και στην εκπαίδευση. Οπότε πρέπει να οθούμε το κουτάβι στο παιχνίδι, αλλά πρέπει να του μάθουμε να το κάνει με το σωστό τρόπο, στη σωστή στιγμή, που είναι εκείνη που θέλουμε εμείς, και πάντα και μόνο όταν είμαστε εμείς παρόντες. Δεν είναι σωστό να αφήνουμε το σκυλί ελεύθερο να χρησιμοποιεί τα παιχνίδια του όποτε θέλει αυτό. Πρώτα απ' όλα, γιατί μπορεί αυτό να το κάνει να θεωρήσει παιχνίδια πράγματα τα οποία για μας δεν είναι με τίποτα τέτοια, μιας και είναι πολύ δύσκολο να του εξηγήσουμε τη διαφορά ανάμεσα στα μπαλάκια, τις παντόφλες και τα χαλιά. Και δεύτερον, γιατί η επιθυμία για παιχνίδι είναι το πρώτο βήμα για τη δημιουργία ενός άρρηκτου δεσμού ανάμεσα στο σκυλί και το αφεντικό του. Αν όμως το παιχνίδι γίνει βαρετό, όπως συμβαίνει με όλα τα πράγματα που είναι πάντα στη διάθεσή του, τότε αυτή η επιθυμία θα είναι πολύ πιο ασθενής. Και σαν αποτέλεσμα αυτού, το ίδιο θα συμβεί και με τη σχέση μας μαζί του. Οι άνθρωποι και τα σκυλιά δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα και συχνά δυσκολεύονται να καταλάβουν ο ένας τον άλλον. Το παιχνίδι όμως είναι κάτι κοινό και στα δύο είδη, οπότε αποτελεί κατά κάποιο τρόπο την εσπεράντο της εκπαίδευσης. Ο σωστός τρόπος για να οθήσουμε ένα σκυλί στο παιχνίδι είναι να προκαλέσουμε το κυνηγετικό του ένστικτο. Το πατσαβούρι και το μπαλάκι πρέπει να μιμούνται τις κινήσεις του θυράματος, προκαλώντας το κουτάβι να τα πιάσει με το στόμα του. Κοιτάξτε τι αποτελέσματα μπορούμε να έχουμε μετά από ένα μόνο μάθημα με ένα κουταβάκι 2 μόνο μηνών. Εκτός από το να έρχεται κοντά μας και να μοιραστούμε μαζί του μερικές χαρούμενες στιγμές, μπορούμε ακόμα να του μάθουμε να κάθεται κατ' εντολή, κρατώντας το παιχνίδι ψηλά πάνω από το κεφάλι του. Για να μπορεί να το βλέπει, το κουτάβι θα χαμηλώσει σίγουρα τα πίσω πόδια του και θα το επιβραβεύσουμε δίνοντάς του αμέσως το παιχνίδι. Στο μεταξύ, το κουτάβι μαθαίνει να χρησιμοποιεί αποτελεσματικά το δάγκωμα, που είναι πολύ χρήσιμο εάν αργότερα γίνει ένα σκυλί φύλακας. Μαθαίνει ακόμα να αφήνει αυτό που έχει στο στόμα κατ' εντολή, υπακούοντας το απλό πρόσταγμα «άφησέ το» ή ακόμα πιο σύντομα «άσε».
Και σε αυτή την περίπτωση το παιχνιδάκι θα τεθεί αμέσως στη διάθεση του κουταβιού, ενισχύοντας την πεποίθησή του πως το να υπακούει στις εντολές μας του επιφέρει επιβράβευση. Μέσα σε λίγα λεπτά ο εκπαιδευτής του έμαθε με θετικό τρόπο κάποια πράγματα που με διαφορετικές μεθόδους θα μπορούσε να πάρει αρκετούς μήνες. Τώρα πια θα είναι πολύ εύκολο για τον ιδιοκτήτη να εκτελέσει τις ίδιες ασκήσεις, προσθέτοντας σταδιακά περισσότερες κινήσεις με σκοπό να δώσει μεγαλύτερη σιγουριά στο σκυλί. Για παράδειγμα, να το κάνει να περάσει ανάμεσα από τα πόδια του, να το αγγίξει και να το χαϊδέψει. Το κουτάβι με το παιχνίδι μαθαίνει να δέχεται χωρίς φόβο ή ανησυχία οποιαδήποτε επαφή με το ανθρώπινο σώμα. Αυτό είναι χρήσιμο στη βελτίωση της κοινωνικότητάς του, αλλά το προετοιμάζει και για τις μπαστούνιές που θα δεχθεί όταν θα εκπαιδεύεται για φύλακας, που δεν είναι μια άσκοπη κακομεταχείριση, αλλά μια επαλήθευση του χαρακτήρα του. Γι' αυτό λοιπόν το παιχνίδι δεν είναι απλώς σημαντικό. Το παιχνίδι είναι το παν. Μία μέθοδος που είναι της μόδας τελευταία, που χρησιμοποιείται κυρίως από αυτούς που ακολουθούν την ευγενική μέθοδο, είναι η αποκαλούμενη clicker training, που βασίζεται στη θετική αντίδραση του σκυλιού στον ήχο click, αυτού εδώ του εξαρτήματος, που για αυτό το λόγο ονομάζεται και clicker. Το κλικ αντιστοιχεί με τη λέξη μπράβο ή με άλλο έπαινο. Είναι όμως πολύ πιο εύκολο να κλικάρουμε με αποφασιστικότητα τη σωστή στιγμή που το σκυλί είχε τη σωστή αντίδραση, από το να συγχρονίσουμε με αυτή ένα φραστικό έπαινο. Μετά το κλικ, που σημαίνει μπράβο, πρέπει να ακολουθεί αμέσως και το βραβείο, που συνήθως είναι μια λιχουδιά. Στην εκπαίδευση με το κλίκερ έχουμε αφιερώσει άλλο επεισόδιο, οπότε δεν θα ασχοληθούμε περισσότερο με αυτό εδώ. Ας θυμηθούμε λοιπόν ότι αυτή η μέθοδος μας επιτρέπει να έχουμε πολύ γρήγορα αποτελέσματα, ακόμα και αν είμαστε άπειροι, αλλά κρύβει κάποιους κινδύνους. Το κλίκερ λοιπόν δεν πρέπει να το βλέπουμε σαν ένα τηλεχειριστήριο για σκυλιά. Είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για την εκπαίδευση. Αλλά θα πρέπει πρώτα να γνωρίζουμε καλά την ψυχολογία του σκύλου, που θα μας επιτρέψει να επιταχύνουμε τη συνεργασία και όχι την αυτόματη αντίδραση του σκύλου. Το ίδιο ισχύει και για τα σκυλιά που είναι εθισμένα με το μπαλάκι, για αυτά δηλαδή που μπορούν να κάνουν τα πάντα για ένα παιχνίδι, αλλά που θεωρούν τον άνθρωπο σαν κάποιον που πετάει μόνο μπαλάκια. Το σκυλί μαθαίνει πάντα διαμέσου των ελεγχόμενων ανακλαστικών. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Αλλά υπάρχουν πολλοί τρόποι για να επιτύχουμε κάτι τέτοιο. Όταν το μπαλάκι αντιπροσωπεύει το βραβείο που δίνεται από τον αρχηγό, ο αυτοματισμός γίνεται σωστά. Αν όμως αυτό γίνει το μοναδικό που κινεί το ενδιαφέρον του σκύλου, τότε κάτι δεν πάει καλά. Πρώτα απ' όλα πρέπει να δημιουργηθεί μια καλή σχέση, δηλαδή να γίνουμε εμείς το επίκεντρο του ενδιαφέροντός του. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα έχουμε ένα τηλεχειριζόμενο ρομποτάκι, αλλά ένα αυτόβουλο on που μπορεί να κάνει τα πάντα για να μας ευχαριστήσει. Και μπορείτε να είστε σίγουροι ότι η διαφορά είναι τεράστια. Μετά από αυτό το διάλειμμα, ας ασχοληθούμε πάλι με πιο κλασικά προβλήματα. Όπως για παράδειγμα με τα κουτάβια που δαγκώνουν το χέρι μας. Ορισμένοι, όταν βλέπουν να τους επιτίθεται ένα κουταβάκι καρχαρίας με ορθάνυχτο στόμα, μιλάνε για επιθετικότητα. Αυτό όμως δεν ισχύει για ένα κουτάβι 2-3 μηνών. Είναι το κυνηγετικό του ένστικτο που το κάνει να προσπαθεί να πιάσει με το στόμα οτιδήποτε κινείται με ταχύτητα μπροστά του. Το πρόβλημα είναι ότι τα πόδια και τα χέρια του ανθρώπου δεν μπορούν να πετάξουν μακριά και το κουτάβι δεν έχει την παραμικρή υποψία ότι μας πονά. Αυτό παίζει κυνήγι, προσπαθώντας να μάθει έτσι τους μηχανισμούς της αιχμαλώτισης και της θανάτωσης του θυράματος, με τον ίδιο τρόπο που θα έκανε αν ζούσε σε μια γέλη. Αλλά ακόμα και αν αυτό παίζει, μας προκαλεί αρκετό πόνο, γιατί τα δοντάκια του είναι σαν βελόνια. Η πιο αυθόρμητη αντίδρασή μας είναι να το σπρώξουμε φωνάζοντάς το ή δίνοντάς του μια σφαλιάρα. Αυτό όμως μπορεί να έχει δύο αποτελέσματα, που είναι και τα δύο ανεπιθύμητα. Το κουτάβι που δεν έχει δυνατό χαρακτήρα θα πάψει να μας δαγκώνει, αλλά μπορεί να αρχίσει να μας φοβάται. Κάποιο όμως που είναι πιο δυνατό θα νομίζει ότι απλά το παιχνίδι γίνεται πιο σκληρό και θα γίνει ακόμα πιο επίμονο. Θα δαγκώσει ακόμα πιο δυνατά, διασκεδάζοντάς το περισσότερο.
Αυτό που είναι σωστό λοιπόν δεν είναι να εμπλακούμε σε μια ατελείωτη μάχη μαζί του, αλλά να δώσουμε στο κουτάβι να καταλάβει ότι όταν μας δαγκώνει δυνατά μας πονά, γιατί είναι κάτι που το κουτάβι δεν το γνωρίζει. Μέχρι τώρα έπαιζε μόνο με τα αδελφάκια του που έχουν πολύ πιο σκληρό δέρμα από το δικό μας. Πώς θα μπορούσε λοιπόν να ξέρει ότι το δικό μας δέρμα είναι ευαίσθητο? Πρέπει να του το εξηγήσουμε. Και ο πιο απλός και γρήγορος τρόπος για να το μάθει είναι να συμπεριφερθούμε σαν ένα κουτάβι που πονάει, βγάζοντας ήχους πόνου. Μπορούμε να φωνάξουμε «Άι» ή «Κάιν». Το πιο σημαντικό είναι ο ήχος που θα κάνουμε να είναι τσιριχτός και σύντομος, όπως εκείνος που θα έβγαζε ένα κουτάβι. Το σκυλί, καταλαβαίνοντας ότι μας πόνεσε, θα ελαττώσει την πίεση, γιατί δεν έχει καμία πρόθεση να μας πονέσει. Μερικά κουταβάκια δεν καταλαβαίνουν το κάιν, ειδικά εκείνα που τα έχουμε πάρει πολύ μικρά πριν να γίνουν 60 ημερών και δεν έχουν μάθει να δαγκώνουν παίζοντας με τα αδελφάκια τους. Με αυτά πρέπει να ακολουθήσουμε διαφορετική τακτική. Η πιο αποτελεσματική είναι αυτή του να διακόψουμε αμέσως το παιχνίδι και να φύγουμε για λίγα λεπτά. Αν το αφήσουμε μόνο του, θα είναι σαν να τιμωρούμε το κουτάβι που δεν καταλαβαίνει για ποιο λόγο το κάνουμε. Εν συντομία, θα καταλάβει έτσι ότι η αντίδρασή μας οφείλεται στο ότι μας δάγκωσε πολύ δυνατά και έτσι θα έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Το να προσπαθήσουμε να του δώσουμε να καταλάβει με το δικό του τρόπο, αντί να περιμένουμε το σκυλί να καταλάβει τη δική μας γλώσσα, είναι ο μόνος τρόπος για να δημιουργήσουμε μια σωστή σχέση μαζί του και για να αποκτήσουμε ένα σκυλί που θα μας γεμίζει ικανοποίηση αντί να μας προκαλεί ατελείωτα προβλήματα. Αφήγηση Χίλντα Ηλιοπούλου. Ηχοληψία Άγγελος Λιανός. Μίξη ήχου Μάνος Εργαζάκης. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της Οπτικοακουστικής.